Και το γυρνάς όλο αυτό. Μόνος σου. Έχει ξέρω. Βοηθάμε αυτός. Δεν βοηθάει. Μπορεί να βοηθάει λίγα και τραβώσει καθήκατε. Προχωράτε. Δίπλα μου, δίπλα μου. Καλά, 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 εσύ. Έχεις δρόμο ακόμα. Έχω πολύ. Δεν βγάζεις αυτά. Εδώ κάτω, κοίτα. 150 μέτρα. Μήπως έχει αυτό εδώ πέρα. Συμπερώματα στο δρόμο ρίχνω πετονιά κάνω τον εαυτό μου και κάνω το μυαλό μου. Έξω φυσάει αέρας κι όμως μέσα μου μέσα στα κόρτα στιγμή μέσα μου το φως είναι το φως χορεύουνε γέρομας απίστευτο φοβό κι ο χαρακτήρας μας. Μπράβο ρε παλικάρια, μπράβο. Κανονικά. Έλα να μην φύγει πες στη φωτιά ρε. Δεν πες την άλλο που θα φας να σου δώσει τώρα ο κύριος. Έλα. Τα μικρά, δώσε τα μικρά. Κοίτα ρε, δώσ' κάνω φαγά. Φαγάνα. Πεινάω. Είναι πράγμα μια χαρά τώρα. Πρέπει για αυτός. Ναι. Ναι. Εμείς με το Παναγιώτη πάμε στο τέλος που θα γυρίσει το άλλο. Θα βγάλει φωτογραφία. Εντάξει. Περίμενε. Από εδώ ξεκίνα. Περιμένετε μέσα πια. Α, ναι, άντε, να είμαι ξεκινήσει. Έλα.